Πού είναι? Τι κάνεις, θα παίξουμε ηλεκτρονικά απόψε? Όχι, σήμερα έχω να βγούμε τον Μάρκο. Έχει λίγο μοναξιά, αισθάνεται ο καημένος και μου ζήτησε να βγούμε παρέα και. Τι τρέχει, ρε. Μην μου πεις ότι άλλαξε στρατόπεδα. Όχι, ρε. Αμέσως άλλαξα. Εγώ έχω ξεπεράσει αυτά τα στερεότυπα, τα ομοφοβικά. Είμαι ανεκτικός. Τάκη. Πέτρο. Αυτό το τελευταίο να το προσέξεις. Γιατί αν περάσει να παίρνει την πλευρά, δεν έχει λύσεις μου. Και τι σχέδια έχετε για απόψε? Απόψε να πάμε να δούμε μπάλα. Πόσο? Μπάλα. Τι και έχουν 22 προσφυγιστές τώρα που παίζουν μπάλα, που βάζουν γκολ και αγκαλιάζονται, παίρνουν στο κοντάρι μας. Γεια Στάκη, τι έγινε? 8 η ώρα ξεκινάει η όπερα σήμερα. 7 και 4 το ραντεβού κάτω, ναι. Έτσι. Όπερα ακούω! Όπερα, Τραβιάτα, καταπληκτική. Τα λέμε. Ώστε παίζει Τραβιάτα μπάλα, ε! Και δεν μου λες ποιος παίζει κέντρο, ο Ριγκολέτο ή ο Πουτσίνι? Αφήστε με, παιδιά, Τραβιάτα με κι ας κλαίω. Νομίζω ότι με γουστάρει. Σκούρα τα πράγματα. Και έκλεισε και. Έκλεισε και θεωρείο. 2 ώρες η όπερα. Και κάτι το πήγαινε, έλα. Έχεις 3 ώρες το πεδίο ελεύθερο. Άντε, βάρε την πόρτα. Μάρκο, δεν πάω, ντρέπομαι. Την τρέπεσε, παιδί μου, που είσαι λεσβία. Πάρ το χαμπάρι, είμαστε στην πλειοψηφία. Τι θέλα και του το είπα. Τέλος πάντων, δεν μπορώ, έχω να διορθώσω κάτι γραπτά για τη σχολή. Μπέτι, η ευκαιρία μια φορά έρχεται στη ζωή. Δεν θα ξαναπάω εγώ τον Τάκη όπερα. Μάρκο, πήγαινε γιατί έχεις αργήσει. Άντε να δούμε πάλι τι ξέχασες. Γεια σου, τι κάνεις? Γεια. Ξέρεις, σκεφτόμουν, μια και βγήκανε τα αγόρια, να πάμε και εμείς να φάμε κάτι, αν θέλεις. Εκτός και αν έχεις δουλειά. Δουλειά? Όχι, καθόλου, τίποτα. Να σου πω, μήπως ήθελες να μαγειρέψουμε κάτι εδώ οι δυο μας? Σούπερ! Δεν βαριέσαι, ε? Καθόλου. Μου σας λέω λιγούρα, ρε Μάρκο. Έχει δίκιο η Λουκία που σε λέει πουρτσόβλα. Η σοπράνο είναι καταπληκτική. Λίγο χοντρή δεν είναι για αφηματική. Δεν τι χαρακιώζεις είναι αυτή. Δεν αυτός. Σταμάτα, Τάκη μου, στα ψέματα το κάνουν. Μην μου το δικαιολογείς, αφού αγαπιώσαι τα παιδιά. Γιατί κότια αυτός μέσα σφήνα, δεν κατάλαβα. Σωστά μου ήταν σε σένα, ρε. Να μου πεις έτσι είναι οι γονείς. Χώνονται εκεί πέρα που δεν τους παίρνουν. Εδώ είσαι. Τι έγινε, πώς φάνηκε η όπερα? Καλά, είναι εξαιρετική, απίστευτη. Είναι ένα θαύμα. Έχεις δίκιο, αγάπη μου, τελικά. Ο Μάρκος είναι πολύ, πολύ φοβερό άτομο. Χαίρεσαι να μιλάς μαζί του. Πήγαμε μετά για ένα ποτό και μιλήσαμε για την αγάπη, για το νόημα της ζωής. Σοβαρά. Ναι, βέβαια. Για το καλό που έχει ο Μάρκος εις πέρα, αγάπη μου. Ξέρει να ακούει και αυτό κάνει τη συζήτηση πιο ουσιαστική. Τάκη, μήπως πρέπει να αρχίσω να ανησυχώ? Καλά, αγάπη μου, τώρα μπαίνουμε από σαν να έχει τέτοια στερεότυπα. Είναι καλό να ξαναφιλούμε προσωπικότητα. Τι σημασία έχει τώρα να είναι γκέι, σιγά. Μπράβο, χαίρομαι που βρήκες κάποιον να επικοινωνείς. Ναι, και εγώ. Και σκέφτομαι να του το ανταποδώσω. Θέλω να τον πάω σε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα έκθεση ζωγραφικής. Έλα, πες μου, τι έγινε. Τι να σου πω, μιλήσαμε, συζητήσαμε. Πάλι τα ίδια, ούτε ένα βήμα μπροστά. Μάρκο, νομίζω ότι αρχίζω να την ερωτεύομαι και έχω πρόβλημα. 2 ποτήρια έσπασα απόψε, ένα τασάκι, ένα πιατό του γλυκού και ένα της σούπας. Μου ρίμαξες το σερβίτσιο και αποτέλεσμα 0. Έλα, τέλος πάω τώρα. Για λέγε εσείς, πώς περάσατε? Εδώ να δεις προβλήματα. Μη μου πεις ότι κατάλαβε κάτι ο Τάκης. Χειρότερο. Νομίζω ότι με γουστάρει. Σοβαρό λογισμό, ρε. Άκουσε με τι σου λέω. Μου μίλησε και την πρώτη του κοπέλα. Για κάτι ψυχολογικά με μια ξαδέλφτα από το γαλάτσι, μόνο που δεν μου την έπεσε. Μάρκο, μη γίνεσαι παρανοϊκός. Ο Τάκης, παιδί μου, δεν είναι γκέι. Αμ, τι είναι, straight, ας γελάσω. Να σου πω, εγώ δεν πέφτω έξω σε αυτά. Και τώρα να δω τι θα κάνω. Τσα! Τσα! Γεια σου, παιδί. Λοιπόν, είσαι εγώ εδώ. Αύριο θα πάμε σε μια έκθεση ζωγραφικής για τον ιμπρεσιονισμό, καταπληκτική. Αύριο δεν είναι. Οκ, θα πάμε, αλλά δεν θα το ξενυχτήσουμε. Ωραία. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, ρε Μάρκο, θα περάσουμε τέλεια. Γεια σου, Μπέτι. Γεια. Έχεις να πεις κάτι? Το πρόβλημα είναι ότι μου αρέσει πολύ ένα πρόσωπο, αλλά δεν ξέρω να μην φαίω. Ξέρεις, τώρα λέω να το πω, να μην το πω. Και αν το πω, πώς θα αντιδράσει. Οπότε τελικά λέω να μην το πω και να το κάνω γαργάρα. Θες τη γνώμη μου? Πες το. Η ζωή είναι μικρή.
Ναι, αλλά έχει σχέση. Βέβαια, ένας φίλος μου είπε ότι έχουν πολλά προβλήματα και δεν είναι ευτυχισμένοι. Οπότε μπορεί να τους κάνεις και χάρη. Τα περισσότερα ζευγάρια σήμερα περνάνε κρίση. Ναι, κρίση, ε. Ωραία. Το ξενυχτήσαμε πάλι απόψε. Ναι, δεν ξέρω, Μάρκο, όταν βγαίνω μαζί σου και έτσι μιλάμε, ξεχνάω να σταματήσω. Έτσι είναι, φίλοι. Δεν ξέρω, υπάρχουν πράγματα που τα έχω πει σε σένα που δεν τα ξέρει καν η Λουκία. Αλλά εσύ για τον εαυτό σου δεν μου μίλησες καθόλου. Όταν ανοίγεις το στόμα σου ξεχνάς να το κλείσεις. Προλαβαίνω να πάρω σειρά. Μαρκό, θες να πάμε να πιούμε μέσα στο σπίτι σου ένα τελευταίο, να μου μιλήσεις λίγο για σένα? Κάποια άλλη φορά, τώρα είναι αργά. Έλα μωρέ Μάρκο, μην είσαι τόσο κλειστός. Τάκη, είσαι πολύ καλό παιδί και πολύ γλυκός. Αλλά καλύτερα να μην προχωρήσουμε. Αγαπάω τον Χρήστο και ότι είμαι πιστός. Καλύτερα να μείνουμε φίλοι. Συγγνώμη. Νομίζω ότι πάω ότι στην πέφτω τώρα. Ο κόσμος το έχει τούμπανο, εσύ κρυφό καμάρι. Αφού εσύ με γουστάρεις. Όχι, Τάκη, εμείς το ξεκίνησες. Εγώ! Άρε, Λουκιά, φωτιές που μου άναψες. Λοιπόν, για να το ξεκαθαρίσουμε το θέμα, μια και καλή, Μάρκο. Εμένα μ' αρέσουν οι γυναίκες. Τέλος. Α, οκ. Okay. Επειδή δεν το κάνεις πολύ ξεκάθαρο, ψάξ' το λίγο. Ρε, στο διάλο. Κοίτα, το πρόβλημα είναι ότι είναι ένας έρωτας λίγο διαφορετικός από τους άλλους. Γι' αυτό και. Όλοι οι έρωτες είναι διαφορετικοί, γι' αυτό αξίζει να τους ζεις. Α. Δηλαδή με ενθαρρύνεις να προχωρήσω? Μην το καθυστερείς καθόλου. Ωραία, τότε προχωράω. Αχ, νομίζω ότι δεν πρέπει να πιω άλλο, ζαλίζομαι. Το σαλόνι γυρίζει. Α, εδώ είστε. Ακούστε να δείτε τι έπαθα. Ο Μάρκος νομίζω ότι την πέφτω. Ναι, μην γελάς, νομίζω ότι είμαι αδερφή. Μήπως έδωσες καμιά αφορμή? Όχι, αγάπη μου, δεν έδωσες καμία αφορμή. Εσένα, κυρία μου, εσένα από εκεί, σου είπε ότι είσαι λεσβία? Όχι. Εμένα, όχι, ποτέ δεν το έχει πει. Ναι, παιδιά, έχει περάσει η ώρα. Εγώ την κάνω, καληνύχτα, γεια. Σου καλό, κορίτσι μου. Καληνύχτα. Ναι, γέλα λίγο. Εσύ φταίει για όλα αυτά. Σήμερα και παρέα στο Μάρκο, αισθάνεται μοναξιά, είναι μόνο. Πώς ήταν η πρώτη ομοφιλοφιλική εμπειρία σου? Σκατά ήταν. Όχι τίποτα άλλο, μα απέρριψε κιόλας. Αγάπη μου, πάλι καλά που είμαι άντρας και βαρβατήλα κιόλας, γιατί αν ήμουν γκέι, δεν θα είχα στον ήλιο μοίρα.